Ο Υπουργός Εσωτερικών των Νεοτούρκων ο Ταλάτ Πασάς και μάλιστα στην Θεσσαλονίκη, στο σημερινό Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, που ήταν τότε η έδρα του Πασά της περιοχής, συγκαλεί όλους τους επώνυμους μουσουλμάνους για να τους ενημερώσει για τον κίνδυνο που διατρέχει ο τουρκισμός, όχι πλέον στο Βαλκανικό χώρο, αλλά και σε όλη τη Μικρασία. Και τους λέει ότι εδώ πρέπει να εφαρμόσουμε το παράδειγμα του καλού Γεωργού αν θέλουμε να πετύχουμε τον στόχο μας και να μην γίνουμε πρόσφυγες και στη Μικρασία. Ποιο είναι το παράδειγμα του καλού Γεωργού? Ο καλός ο Γεωργός στο χωράφι του την αγριάδα, λέει, δεν την κουρεύει. Γιατί όταν την κουρεύεις, οι ρίζες βαθαίνουν και πηγαίνουν στο εσωτερικό, ας πούμε, της γης και αποβιζούν όλους τους χυμούς της γης. Αν θέλεις να έχεις καλή παραγωγή, θα πρέπει την αγριάδα να την ξεριζώσεις, ώστε το χώμα να είναι ανάλαφρο και ελεύθερο για να μπορεί να σπείρεις τη σοφιά που θέλεις και να έχεις και καλή παραγωγή. Τι είναι η γενοκτονία με απλά λόγια? Όταν μετά τους Βαλκανικούς πολέμους οι Οθωμανοί έχουν χάσει όλα τα εδάφια από τα Βαλκάνια, γιατί ως το 1908 τα σύνορα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας φτάνανε ως στην Αυστρία. Χάνουν αυτά τα εδάφη το 1913, 800.000 περίπου μουατσίριδες μουσουλμάνοι, πρόσφυγες μουσουλμάνοι, εγκαταλείπουν τον Βαλκανικό χώρο και εγκαθίστανται στην Μικρασία, με αποτέλεσμα οι νεότουρκοι, θεωρώντας κυρίως υπεύθυνους τους Έλληνες για αυτή την προσφυγιά των μουσουλμάνων, τους εγκαθιστούν σε περιοχές όπου ζουν Έλληνες και μέσα στα σπίτια των Ελλήνων να αναλάβουν οι Έλληνες και την στέγαση και τη φιλοξενία όλων αυτών των προσφύγων. Και καταλαβαίνετε, αρχίζουν τα πρώτα προβλήματα συμβίωσης, συγκατοίκησης και αρχίζει η πρώτη φάση των διωγμών. Πολύ προφητικός ήταν ο Υπουργός Εσωτερικών των Νεοτούρκων ο Ταλάτ Πασάς και μάλιστα στην Θεσσαλονίκη, στο σημερινό Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, εγώ έτσι έμαθα να το λέω, δεν μπορώ να το βαφτίσω κάθε 2 χρόνια διαφορετικά αυτόν τον χώρο. Σε αυτόν τον χώρο που ήταν τότε η έδρα του Πασά της περιοχής, συγκαλεί όλους τους επώνυμους μουσουλμάνους σε μια εκδήλωση σαν τη σημερινή για να τους ενημερώσει για τον κίνδυνο που διατρέχει ο τουρκισμός, όχι πλέον στο Βαλκανικό χώρο, αλλά και σε όλη τη Μικρασία. Και τους λέει ότι εδώ πρέπει να εφαρμόσουμε το παράδειγμα του καλού Γεωργού αν θέλουμε να πετύχουμε τον στόχο μας και να μην γίνουμε πρόσφυγες και στη Μικρασία. Ποιο είναι το παράδειγμα του καλού Γεωργού? Ο καλός ο Γεωργός στο χωράφι του την αγριάδα, λέει, δεν την κουρεύει. Γιατί όταν την κουρεύεις, οι ρίζες βαθαίνουν και πηγαίνουν στο εσωτερικό, ας πούμε, της γης και αποβιζούν όλους τους χυμούς της γης. Αν θέλεις να έχεις καλή παραγωγή, θα πρέπει την αγριάδα να την ξεριζώσεις, ώστε το χώμα να είναι ανάλαφρο και ελεύθερο για να μπορεί να σπείρεις τη σοφιά που θέλεις και να έχεις και καλή παραγωγή. Άρα, αν θέλουμε να έχουμε και να πετύχουμε το στόχο μας, θα πρέπει να μην επιβάλλουμε μποϊκοτάζ και σαμποτάζ στα ελληνικά προϊόντα και να δημιουργούμε μικροεπεισόδια με τους Έλληνες. Θα πρέπει με την πρώτη ευκαιρία να εφαρμόσουμε το παράδειγμα του καλού Γεωργού και αυτό είναι ο ξεριζόμος. Θα μας δώσουν την ευκαιρία και πράγματι η ευκαιρία έρχεται αμέσως μετά την έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στην Μικρασία μένουν μόνο οι πρόξενοι των συμμαχικών δυνάμεων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αφού η Οθωμανική Αυτοκρατορία πήγε με τις κεντρικές δυνάμεις, δηλαδή με την Αυστρο-Ουγγαρία και την Γερμανία, και έτσι η Αντάντ, Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, δεν υπάρχει μέσα στον μικρασιατικό χώρο, δεν υπάρχουν οι πρεσβευτές οι πρόξενοι και έτσι δεν υπάρχει κάποιος που μπορεί να διαμαρτυρηθεί για τα εγκλήματα που διαπράττονται. Ωστόσο, σε αντίθεση με εμάς που έχουμε ημερομηνία λήξης, τα ντοκουμέντα
είναι οι αιώνιοι μάρτυρες. Και προς τιμήν των Γερμανών και των Αυστριακών, προξένων και πρεσβευτών, δεν πλαστογραφούν τα γεγονότα της εποχής εκείνης. Τα ντοκουμέντα που στέλνουν ενημερώνοντας τα Υπουργεία Εξωτερικών της Βιέννης και του Βερολίνου μιλούν ξεκάθαρα για τα εγκλήματα γενοκτονίας που διαπράττονται από τους νεότουρκους σε βάρος των Ελλήνων και των άλλων λαών. Εδώ θα σταθώ μόνο στην περιοχή του Πόντου. 16 Ιουλίου 1916 ο Γερμανός πρόξενος της Αμισού, ο Γκίκχοφ, τηλεγραφεί στο Βερολίνο και λέει, διαβάζω ένα μικρό απόσπασμα από το τηλεγράφημα. Από αξιόπιστες πηγές, ολόκληρος ο ελληνικός πληθυσμός της Συνόπης και της παραλιακής περιοχής της επαρχίας Κασταμονής έχει εξοριστεί. Εξορία και εξολόθρευση είναι στα τουρκικά η ίδια έννοια, γιατί όποιος δεν δολοφονείται πεθαίνει ως επιτοπλίστων από τις αρρώστιες και την πείνα. Την ίδια περίοδο, 1916, όπου ο Ρωσικός στρατός τον Απρίλιο του 1916 με τον συνταγματάρχη Λιάχοβο έχει φτάσει στην τραπεζούντα και απελευθερώνεται ο Ανατολικός Πόντος και για 2 χρόνια συγκυβερνούν οι Έλληνες, ο Μητροπολίτης Χρήσανθος με τον Ρωσικό στρατό. Αυτή την περίοδο ο Δυτικός Πόντος υποφέρει και στα αρχεία του Υπουργείου Εξωτερικών της Αγίας Πετρούπολης της Ρωσίας υπάρχει ένα έγγραφο που στέλνεται στο Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδας και μας αναφέρει για την τραγωδία των Ελλήνων της Κουνάκας του Πόντου. Ξέρετε, είμαι πολύ περήφανος για την στάση των γυναικών μας. Πολλές φορές μας κάνανε περήφανος οι γυναίκες μας με τις θυσίες και στο Ζάλογκο και στην Αραμπίτσα. Αλλά θέλω να ξέρετε ότι πολύ νωρίτερα, το 1680, στο Κίσγαλεσί της Μπάφρας, πρώτες οι γυναίκες της Μπάφρας, οι τουρκόφωνες ήταν αυτές που προτίμησαν να πέσουν από τα βράχια παρά να πέσουν στα χέρια των Τούρκων. Ο λυτρωτικός θάνατος ήρθε με την ομόφωνη απόφαση τους να θυσιαστούν. 1996 ομόφωνα το Ελληνικό Κοινοβούλιο αναγνώρισε τη γενοκτονία του Ποντιακού Ελληνισμού και ανέθεσε τότε σε μένα μέσω του Κέντρου Ποντιακών Μελετών να συγκεντρώσω όλα τα ντοκουμέντα που στοιχειοθετούν το έγκλημα της γενοκτονίας. Η απόφαση του Ελληνικού Κοινοβουλίου τελείωνε με την 4η τοποθέτηση που έλεγε η απαιτούμενη δαπάνη για την έκδοση του έργου καθώς και για την αμοιβή θα πάρουν τον προϋπολογισμό της Βουλής των Ελλήνων. Είχα στείλει τότε μια επιστολή για λογαριασμό όλων των ποντίων και είπα ότι αυτά θα τα αναλάβουμε εμείς οι πόντιοι. Δεν χρειάζεται να ξοδέψει το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Από το Ελληνικό Κοινοβούλιο περιμένουμε να εκδώσει τους τόμους και να διεκδικήσουμε μετά μαζί τη διεθνή αναγνώριση. Είναι καιρός οι 6 μεταφράσεις των βιβλίων στα αγγλικά, γαλλικά, τουρκικά, ρωσικά, ισπανικά που υπάρχουν με έξοδα των Ελλήνων φορολογούμενων, είναι καιρός να εκδοθούν και να προχωρήσουμε με αυτά για να πετύχουμε τη διεθνή αναγνώριση. Όταν το Πανεπιστήμιο του Βερολίνου αγόρασε μια σειρά των 14 τόμων και ο καθηγητής του Πανεπιστημίου έδωσε ένα θέμα διδακτορικό με θέμα η γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου και ένα δεύτερο θέμα με τον πολιτισμό των Ελλήνων του Πόντου που στηρίζεται μόνο στους 11 τόμους των ντοκουμέντων της γενοκτονίας, τότε θεώρησα για μία ακόμη φορά καλό να προχωρήσω στην επανέκδοση των 14 τόμων σε 500 σειρές, να το δώσω δηλαδή στον ελληνισμό της Διασποράς, ώστε οι 500 σειρές να φτάσουν σε όλα τα πανεπιστήμια του κόσμου που έχουν τμήματα ελληνικών σπουδών, για να μπορέσουμε να πετύχουμε την διεθνή αναγνώριση, γιατί τα βιβλία χρειάζονται στα πανεπιστήμια.